στο σπίτι. Αν είναι δίκανο, δίκανο, πλαγιόκανο ή σουπερποζέ, εάν βγάλετε την πάπια και τη φυλάξετε κάπου αλλού, το όπλο δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Την πάπια αυτή, αν τη βγάλετε και τη φυλάξετε κάπου αλλού, το όπλο δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Γιατί μέσα στο σπίτι υπάρχουν παιδιά, περίεργοι, που μπορεί να πιάσουν το όπλο έτσι για να το επεξεργαστούν. Δεν έχουν γίνει, έχουμε ακούσει πολλά τι έχουν γίνει έτσι. Αν είναι καραβίνα, αυτό που μπορείτε να κάνετε για να τη φυλάξετε με ασφάλεια στο σπίτι είναι να βγάλετε τη βίδα που συγκρατεί την κάνει πάνω στη βάση και να τη φυλάξετε κάπου αλλού. Με αυτόν τον τρόπο δεν μπορεί να γίνει χρήση πάλι στο όπλο. Είναι λογικό ότι πυρομαχικά δεν τα φυλάμε μαζί με τα όπλα, έτσι, γιατί υπάρχουν παιδιά, γιατί υπάρχουν άνθρωποι περίεργοι, γιατί. Και καλό είναι, τουλάχιστον να τα μπαίνουμε στο σπίτι μας, γιατί, και να σας το πω στο κυνήγι, δεν θα το κάνετε. Θα πετάξετε δηλαδή το όπλο γεμάτο μέσα για να προλάβετε παρακάτω. Που αυτό κι αν είναι, έτσι, αν έχω δει καπό τρυπημένα, αν έχω δει πόρτες τρυπημένες. Τέλος πάντων. Καλό είναι όταν πηγαίνουμε το όπλο στο σπίτι να είναι λυμμένο. Να το λύνουμε. Να έχουμε μια σπαστή θήκη, κοντή θήκη, είτε αυτό είναι δίκανο, είτε είναι αυτό αυτογεμές καραμπίνα δηλαδή, να το λύνουμε και να το βάζουμε μέσα στη θήκη. Μόνο τότε είμαστε σίγουροι ότι το όπλο πάει άδειο σπίτι. Δεν σας λέω κάτι άλλο, όλοι ξέρουμε τι κάνουν τα όπλα. Τώρα το να αρκούμαστε στις ευχές και να λέμε ότι ας ελπίσουμε ότι του χρόνου δεν θα ξανά έχουμε ατυχήματα, δεν νομίζω ότι λέει κάτι. Αν δεν λάβουμε τα μέτρα μας οι ίδιοι, δεν πρόκειται να γίνει κάτι, τίποτα. Πριν πάμε στα φυσικά, θέλω να συμπληρώσω κάτι που έτσι μου ήρθε στο μυαλό ακούγοντας τον Σοφοκλή. Θυμάμαι πριν από χρόνια, όταν βλέπαμε κάποιες ταινίες, κυρίως με Αμερικάνους, στο κυνήγι, στην καλύτερη περίπτωση μας φαινόταν περίεργα κάποια πράγματα, στη χειρότερη τα χλεβάζαμε κιόλα. Όταν δηλαδή οι Αμερικάνοι πήγαιναν όλοι στο κυνήγι φορώντας γυαλιά ασφαλείας, εμείς το θεωρούσαμε υπερβολή. Όταν οι Αμερικάνοι πήγαιναν στο κυνήγι φορώντας πορτοκαλί ρούχα, το θεωρούσαμε αδιανόητο, γιατί έπρεπε να είμαστε λοκατζίδες όλοι καταδρομείς, να φοράμε ρούχα για να μην μας βλέπουν τα γουρούνια ή οι φάσεις. Τώρα που αρχίσαμε να θρηνούμε θύματα, έχουμε αρχίσει να καταλαβαίνουμε σιγά σιγά τι είναι αυτό που συμβαίνει.